Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο, 25 Νοεμβρίου του 2023. Επιστρέψαμε στην έδρα μας, όπως βλέπετε. Καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω ότι υπάρχουν ορισμένα μηνύματα που στέλνουν οι τηλεθεατές μας, οι φίλοι μας, και ορισμένα σχόλια της σχόλου δεν προλαβαίνω να τα δω, γιατί ήμουν καθοδόν, είχα και μια εκδήλωση που συμμετείχα σήμερα στο Βόλο σήμερα το πρωί, οπότε δεν θα προσπαθήσω μόλις βάλω σε τάξη λίγο τις δουλειές να δω και τα σχόλια και σε όσα μπορέσω να απαντήσω και στα μηνύματα. Θα ήθελα να κάνω μία επανόρθωση. Χθες είπα ότι ήταν Ιρλανδός τελικά αυτός που μαχαίρωσε τα 3 παιδιά. Γιατί το είπα? Γιατί έτσι διάβασα στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, που τελικά είναι και μέσα μαζικής παραπληροφόρησης. Διότι στη συνέχεια προέκυψε, ναι, ήταν Ιρλανδός τα τελευταία 20 χρόνια. Το οποίο χθες δεν το έγραφε, τουλάχιστον στις τέτοιες που διάβασα. Αποδείχθηκε ότι ήταν Αλγερινός, ο οποίος πριν 20 χρόνια είχε πάρει την Ιρλανδική υπηκότητα. Εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει, θεωρώ ότι θα πρέπει η κοινωνία να αντιμετωπίζει με μεγαλύτερη ψυχραιμία τέτοιες καταστάσεις. Και τι εννοώ? Εννοώ να οργανώνεται και η απάντησή της σε τέτοιες καταστάσεις να είναι πολιτική. Δηλαδή αυτοί οι οποίοι υποστηρίζουν την ανεξέλεγκτη μετανάστευση ή την λεγόμενη πολυπολιτισμικότητα να το βρίσκουν μπροστά τους στις κάλπες. Και σε σχέση με τον πολυπολιτισμό, γιατί μας μίλησε ο κύριος Μητσοτάκης κάποια στιγμή στη Βουλή, να πούμε το εξής. Πρώτον, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, όταν ήταν πρωθυπουργός, έναν φίλο που ήταν στον κύριο Νεάρχο, ο οποίος ήταν στον κύκλο του Ανδρέα Παπανδρέου από τότε που ο Γιώργος Παπανδρέου ήταν παιδί, και το είπε και δημοσίως, γι' αυτό με αποδέσμευση να το πω δηλαδή, τον κάλεσε και του είπε, σε παρακαλώ φέρε μου κάνε με ένα σημείωμα για την πολυπολιτισμικότητα. Όντως του έκανε ένα σημείωμα, το έδωσε και τον ρώτησε τι συμβαίνει με αυτό. Λέει, γιατί αυτή πρέπει να είναι η πολιτική της Ελλάδας. Και του εξήγησε ο κύριος Νεάρχου ότι ο πολυπολιτισμός, και έρχομαι τώρα στο προκείμενο, τον οποίο υποστήριξε ο κύριος Μητσοτάκης, αφορά χώρες τις οποίες αλλοδαποί τις κατέκτησαν, εξόντωσαν τους τοπικούς πληθυσμούς, έκαναν γενοκτονία δηλαδή, και στη συνέχεια, επειδή αυτοί που εξόντωσαν ήταν από διάφορους λαούς και εθνότητες, δημιούργησαν μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Δηλαδή πολλοί λαοί, παράδειγμα κλασικό πολυπολιτισμικότητας είναι η Αυστραλία, όπου πήγαν μεν οι Άγγλοι, αλλά στη συνέχεια δεν μπορούσαν να επικίσουν μια ολόκληρη ήπειρο, κάλεσαν λαούς, ένας από αυτούς ήταν και Έλληνες, και δημιούργησαν πραγματικά μια πολυπολιτισμική κοινωνία, αναγνώρισαν δικαιώματα στους λαούς που έχτισαν αυτά τα κράτη, είπαμε μεταξύ αυτούς και η Ελλάδα, και όντως δικαιώματα πολιτιστικής αυτονομίας. Και έτσι αυτές οι κοινωνίες έγιναν πολυπολιτισμικές, πάνω στα κόκαλα και στο αίμα των γενοκτονημένων λαών. Η Ελλάδα έχει λαό, δεν έχουμε γενοκτονηθεί ακόμα. Πώς θα γίνουμε πολυπολιτισμική κοινωνία? Γιατί να γίνουμε πολυπολιτισμική κοινωνία? Μήπως τι μας εξόντωσαν? Έχουμε υποστεί γενοκτονία? Έχει αδειάσει από Έλληνες αυτή η χώρα και να έρθουν άλλοι να την κατοικήσουν για να γίνει πολυπολιτισμική? Κάποιος να ενημερώσει τον κύριο Μητσοτάκη ότι κάποιο λάθος κάνει. Εν πάση περιπτώσει, αυτό έγινε στο Δουβλίνο, και επαναλαμβάνω, η απάντηση των πολιτών, των συνειδητοποιημένων πολιτών και μιας συνειδητοποιημένης κοινωνίας πρέπει να είναι πολιτική και αποτελεσματική. Διότι όταν αντιδρούν όπως αντιδρούν οι πολίτες στο Δουβλίνο, λένε οι ακροδεξιοί, οι εθνικιστές, και καταλαβαίνετε, πάλι πέφτουμε στη λούμπα αυτών που στείνουν την παγίδα του πολυπολιτισμού. Να πάμε τώρα στο θέμα το κουρδικό. Μείναμε χθες στην ίδρυση, δεν αναφερθήκαμε σε καθ' αυτή την ίδρυση, ούτε σήμερα θα αναφερθούμε. Θα αναφερθούμε μόνο στην πορεία
του κουρδικού τη δεκαετία του 80 και 90, τότε που αναπτύχθηκαν και ελληνοκουρδικές σχέσεις, και θα κάνω και μια αναφορά σε αυτό. Είπαμε, ιδρύθηκε το 1978 και έγινε η Χούντα, και με τη Χούντα τα περισσότερα μέλη του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του ΠΚΚ, έφυγαν στη Συρία, όπου τους φιλοξένησε ο Άσαντ, όπως είπαμε, για να αφενός, επειδή ήταν ένα αριστερό κίνημα, είχε πάρει και την έγκριση της Σοβιετικής Ένωσης, και αφετέρου για να εξυπηρετήσει και τους εθνικούς στόχους, που ήταν να έχει ένα αγκάθι στο μαλακό υπογάστριο της Τουρκίας, να πιέζει για το θέμα των νερών του Εφράτη που περνάει από την Συρία. Το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν λοιπόν εξασφάλισε όπλα, κατέφυγαν στην κοιλάδα Μπεκά του Λιβάνου, εκεί λοιπόν άρχισαν να εκπαιδεύονται και εξασφάλισαν οπλικά συστήματα, υπήρχαν στην περιοχή, συνεργάστηκαν και με παλαιστινιακές οργανώσεις, και μάλιστα πολέμησαν οι Κούρδοι στο πλευρό των Παλαιστινίων εναντίον του Ισραήλ. Είχαν και 10-12 νεκρούς νομίζω τότε, και γι' αυτό είχαν ισχυρούς δεσμούς. Βρήκαν οπλικά συστήματα, σιγά σιγά άρχισαν να τα μεταφέρουν από την κοιλάδα Μπεκά, με την κάλυψη των μυστικών υπηρεσιών της Συρίας στα σύνορα με την Τουρκία, να τα περνά στην Τουρκία και σιγά σιγά να αναπτύσσουν ένοπλες ομάδες στο εσωτερικό της Τουρκίας. Πρέπει να πούμε το εξής, ότι τότε η Τουρκία ήταν το σύστημα ασφαλείας, δηλαδή η στρατοχωροφυλακή είναι υπεύθυνη για την ύπαιθρο και η αστυνομία είναι για τις πόλεις, όπως είχαμε παλιά τη χωροφυλακή και την αστυνομία πόλεων στην Ελλάδα. Εκεί λοιπόν τα φυλάκια της στρατοχωροφυλακής ήταν συνήθως μέσα στις διαβάσεις, δηλαδή στους δρόμους και στις διαβάσεις, και ήταν πολύ εύκολο να τα προσβάλλουν οι αντάρτες από υπερκείμενες περιοχές, από υψώματα, και επωφελήθηκαν λοιπόν από αυτήν την πλημελή ασφάλεια που υπήρχε στις περιοχές, τις κουρδικές περιοχές, και οργάνωσαν για πρώτη φορά την ένοπλη επίθεση σε 2 φυλάκια της τουρκικής στρατοχωροφυλακής, στο Έρουχ και στο Σεμντίνλι, 15 Αυγούστου του 1984. Κράτησαν και τα ζητήματα της μυστικότητας, τους αρχές της μυστικότητας τις στήρισαν, δεν είχαν πληροφορίες οι Τούρκοι, επιτέθηκαν λοιπόν και στο Σεμντίνλι, κυρίως στο Σεμντίνλι είχαν μεγάλη επιτυχία, και στο Έρουχ, και αυτό πλέον ακούστηκε σε όλη την περιοχή, το υποδέχθηκαν με ενθουσιασμό οι Κούρδοι, με προβληματισμό και ξαφνιάστηκαν οι Τούρκοι, και τότε έχουμε και την ίδρυση προχώρησε σε μετοπικές οργανώσεις το ΠΚΚ, έκανε το RNK που ήταν το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, όπως το ελληνικό ΕΑΜ, και είχαν και τον Λαϊκό Απελευθερωτικό Στρατό, το RNK. RNK ήταν το αρκτικό λέξο, ήταν το ΕΑΜ, το αντίστοιχο ΕΑΜ, RNK ήταν ο αντίστοιχος Ελλάς, δηλαδή Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός του Κουρδιστάν. Ξεκίνησα λοιπόν να πούμε, και θα επανέλθω σε αυτό, ότι την ίδρυση του RNK την ανακοίνωσαν στην Αθήνα με συνέντευξη τύπου που δόθηκε με σχετική επισημότητα, που αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς την έγκριση της ελληνικής κυβέρνησης. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Ξεκίνησαν λοιπόν σταδιακά τον ένοπλο αγώνα. Οι οργανώσεις, ξέρετε, έχουν μεγαλύτερη ευελιξία από τα κράτη. Η Τουρκία έχει ένα κράτος σκληρό, αποτελεσματικό, αλλά είναι και δυσκίνητο. Τότε λοιπόν πιο ευέλικτες οι οργανώσεις, πιο ευέλικτη αυτή η οργάνωση άρχισε να επωφελείται από την γεωγραφία της περιοχής, στα βουνά του Κουρδιστάν δηλαδή. Είναι κλασική ρίση, οι Κούρδοι δεν έχουν φίλους εκτός από τα βουνά του Κουρδιστάν, μόνο αυτοί είναι οι φίλοι τους, χάρη σε αυτά επιβίωσαν και κράτησαν την ταυτότητά τους. Άρχισαν λοιπόν να οργανώνονται και άρχισαν σταδιακά να πλήγματα κατά στόχων, στρατιωτικών στόχων, κυρίως στρατιωτικών στόχων των τουρκικών
ενόπλων δυνάμεων της στρατοχωροφυλακής. Και αυτό όσο χτυπούσαν, έπαιρναν και λάφυρα στρατιωτικά από τα φυλάκια που χτυπούσαν, όσο χτυπούσαν αυτό όσο θέργευε η στρατιωτική πτέρυγα και ταυτόχρονα επεξέτειναν την επιρροή τους και στις κοινωνίες. Τότε ιδρύθηκε και ένας τηλεοπτικός σταθμός. Είναι το MED-TV, δηλαδή MIDI TV, δορυφορικός σταθμός. Είχε πάρει άδεια νομίζω από τη Βρετανία, είχε στούντιο στη Σουηδία, άδεια για δορυφορική εκπομπή, και παρότι υπήρχε απαγόρευση στην Τουρκία, είχαν τη δυνατότητες πλέον τα κουρδικά σπίτια με ένα μικρό πιάτο, γιατί ήταν σε καλό δορυφόρο, να πιάνουν αυτό το κανάλι. Και έτσι απέκτησε τη δυνατότητα και ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν και άλλα στελέχη και η οργάνωση να μπαίνει μέσα στα σπίτια των Κούρδων. Και αυτό, ξέρετε, δεν είναι απλό. Δεν είναι απλό. Μπήκαν και με τα τραγούδια τους, μπήκαν και με ιστορικά θέματα και άρχισε έτσι να τονώνεται το εθνικό αίσθημα των Κούρδων και να δημιουργούνται οι κατάλληλες συνθήκες ώστε να ακολουθήσει η προσωπική επαφή για να αρχίσουν να αποκτούν οπαδούς μέσα στην κοινωνία και να στρατολογούν και νέους και νέες για τα βουνά. Συνεχίζεται λοιπόν η πολιτική και η στρατιωτική δράση και στα βουνά του Κουρδιστάν και στις πόλεις. Στα βουνά είναι ο Άρεγγεκέ, στις πόλεις είναι το Ερενεκέ και φυσικά συνεχίζεται με έντονο τρόπο η πολιτική δράση στην Ευρώπη. Πολιτική δράση, οργανώνονται, κάνουν ομάδες και φυσικά οργανώνουν εράνους και αυτοί οι έρανοι αποτελούν τη βασική χρηματοδότηση του κουρδικού αγώνα. Έχουμε ήδη τότε περίπου 1 εκατομμύριο Κούρδους, τώρα μπορεί να είναι και 3 εκατομμύρια στην Ευρώπη συνολικά, οι οποίοι δίνουν από το ειστέρημά τους. 50 μάρκα, τότε ακόμα είχαμε τα μάρκα, ή ξέρω εγώ φράγκα γαλλικά, ή στην Ιταλία, οπουδήποτε, δίνουν οι άνθρωποι κάθε μήνα. Ενώ και απλές οικογένειες, όχι μόνο επιχειρηματίες, αλλά όταν δίνουν πολύ, είναι καλύτερο από το να δίνουν λίγα πολλά. Καλύτερα να δίνουν πολύ λίγα, γιατί έχει μεγαλύτερη σταθερότητα το πράγμα. Αρχίζουν λοιπόν, επιτίθενται, σταδιακά αρχίζουν και δημιουργούν πρόβλημα στην Τουρκία, πρόβλημα ασφάλειας. Όταν πήγα στην Τουρκία το Φλεβάρι το 1992, έμεινα έκπληκτος με αυτό που αντίκρισα. Δηλαδή, τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, 10 νεκροί, 12 νεκροί, 20 νεκροί, 25 νεκροί, Τούρκοι στρατιώτες. Και το σύστημα ήταν αυτό που είπα. Πρώτα μάζευαν πληροφορίες για κάποια φυλάκια, τα οποία βρίσκονταν σε κοιλάδες, σε διαβάσεις μέσα σε κοιλάδες, που ήταν και εύκολος στόχος. Πρώτα το κτυπούσαν με βαριά όπλα και στη συνέχεια το καταλάμβαναν τα φυλάκια. Πραγματικά έμεινα έκπληκτος, γιατί αυτά δεν έφταναν στην Αθήνα όσο... Όταν λοιπόν πήγα εκεί, το σπίτι μου βρισκόταν μεταξύ του σπιτιού μου και του προξενείου, ήταν ένα τέμενος ισλαμικό, ένα τζαμί. Όταν πήγαινα, μα τι να πω τώρα, δεν είναι υπερβολή. Μέρα παραμέρα ήταν το τέμενος όπου γινόταν οι κηδείες των στρατιωτών που έπεφταν στον πόλεμο στο Κουρδιστάν. Μέρα παραμέρα είχε κηδεία, επίσημη κηδεία, παρουσία των ομαρχών, στρατιωτικών αρχών κτλ. Πραγματικά έμεινα άναυδος με αυτό που έβλεπα και τότε θυμάμαι ήταν αρχηγός Γεθά ο Ντογάν Γιουρές με την Τσιλέρ. Η Τσιλέρ είπε να τους κόψουμε τις ρίζες. Είχαν αρχίσει και πριν με τους προηγούμενους πρωθυπουργούς, αλλά επί Τανσού Τσιλέρ ήταν τότε που επιτάθηκε το κάψιμο των κουρδικών χωριών. Ο τουρκικός στρατός έκαψε 4.500 κουρδικά χωριά, γιατί έλεγαν και μια παροιμία τότε: όσο και να προσπαθείς, όσο καλός ψαράς και να είσαι, δεν μπορείς στη θάλασσα να τελειώσεις τα ψάρια. Για να τελειώσεις τα ψάρια πρέπει να αποξηράνεις τη θάλασσα ή τη λίμνη. Και τι εννοούσαν?
όσο υπήρχαν χωριά τα οποία προσέφεραν διοικητική μέρονα και υποστήριξη, αλλιώς πώς θα ζήσει ο αντάρτης? Δεν μπορεί να ζήσει από τον ουρανό, στα βουνά. Είχαν στα χωριά τους υποστηρικτές, κατέβαιναν, έπαιρναν αλεύρι, ψωμί, τυρί και ό,τι άλλο βοήθεια. Και άρχισαν λοιπόν να εκδιώκουν τους Κούρδους από τα κουρδικά χωριά, από αυτά τα ορεινά χωριά δηλαδή, που απολάμβαναν υποστήριξη οι αντάρτες, και σε ορισμένες περιοχές άρχισαν να κάνουν εμπάργκο στην ίδια τους τη χώρα. Δηλαδή, όποιος πήγαινε από την Κομόπολη σε συγκεκριμένες περιοχές που δεν είχαν εκτοπίσει τον κόσμο, δεν είχαν κάψει τα χωριά, έκαναν έλεγχο των προμηθειών. Πόσα κιλά ρύζι, πόσο κιλά ζάχαρη, πόσο κιλά αλεύρι, πόσα άτομα είστε, εμπάργκο. Συνεχίστηκε αυτή η ιστορία και τότε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν έδωσε εντολή σε κάθε 10 άτομα που εκτοπίζονται από το Κουρδιστάν, το 50% να πηγαίνει στις περιοχές των Αδάνων και της Μερσίνας και οι υπόλοιποι στην υπόλοιπη Τουρκία, Κωνσταντινούπολη και Σμύρνη βασικά, γιατί ήθελε να δημιουργήσει εκεί στρατηγικού χαρακτήρα κουρδικές κοινότητες και το πέτυχε. Δείτε πόσους, 12 βουλευτές βγάζουν οι Κούρδοι στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη 2 ή 3, ποικίλοι. Γιατί όμως στα Άδανα και τη Μερσίνα? Γιατί είχαν ως στόχο, έχουν, να δημιουργήσουν εκεί ισχυρή κουρδική κοινότητα, Άδανα και Μερσίνα, ούτως ώστε σταδιακά να αποκτήσουν έξοδο στην Μεσόγειο σε περίπτωση που ιδρυθεί το Κουρδιστάν. Και το πέτυχαν και αυτό, γιατί έχουν νομίζω 2 βουλευτές στη Μερσίνα, μάλιστα όχι στις προηγούμενες, στις πιο προηγούμενες δημοτικές εκλογές έκαναν 2 μέρες να βγάλουν αποτελέσματα για τον Μητροπολιτικό Δήμο της Μερσίνας. Τον είχαν κερδίσει οι Κούρδοι, τα μαγείρεψαν και τους πήραν το Δήμο. Και στα Άδανα υπάρχουν νομίζω 1 ή 2 βουλευτές, στην Αντιόχεια το ίδιο. Άρα συνεχίζεται αυτή η βαρβαρότητα, καίνε, βασανίζουν ανθρώπους. Στη Σμύρνη γνώριζα κουρδικές οικογένειες με, τι να σας πω τώρα, με απίστευτα βασανιστήρια. Μου έλεγαν άνθρωποι που δεν ξέραν καταρχάς τουρκικά, με μεταφραστή μου τα λέγανε, γέροντες, τι κάναν στις κόρες τους, στα παιδιά τους. Όσο όμως εντείνεται αυτή η δράση του τουρκικού κράτους, η βάρβαρη δράση εναντίον των Κούρδων, τόσο συσπυρώνονται αυτοί και μεταξύ τους, αλλά και αυξάνεται η στήριξη στο Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, στους αντάρτες που ήταν το καμάρι τους, και στις άλλες κουρδικές οργανώσεις. Τότε ο Ντουγάν Γιορές αποφάσισε να κάνει μια μεγάλη επιχείρηση στο βόρειο Ιράκ, γιατί θεωρούσε ότι εκεί είναι η βάση και πρέπει να χτυπήσει εκεί τις βάσεις των ανταρτών. Έκανε μια επιχείρηση και έσπασαν τα μούτρα τους, αναγκάστηκαν να γυρίσουν πίσω ηττημένοι. Μετά είχαμε ξανά επιχείρηση, δεύτερη, τρίτη επιχείρηση, όλες αποτυχημένες γυρνούσαν πίσω, και τώρα είναι σε εξέλιξη μια επιχείρηση, πάλι ηττημένος είναι ο τουρκικός στρατός. Πάει να κλείσει 2 χρόνια αυτός ο πόλεμος που πήγαν για να καθαρίσουν υποτίθεται τους αντάρτες, πάνε να κλείσουν 2 χρόνια. Και ακούω τις τελευταίες μέρες έχουν και αρκετές απώλειες από τους αντάρτες. Παρότι έχουν αποκτήσει, αυτά να τα λέμε, σημαντικές τεχνικές δυνατότητες, και αναφέρομαι στα μη επανδρωμένα αεροσκάφη, στα F-16 κτλ. Άρα αποκτούν δυνατότητες. Κάποια στιγμή οι Κούρδοι αποκτούν και πυραυλικά συστήματα αντιαεροπορικά. Από ό,τι λένε οι ίδιοι, έχουν καταρρίψει 17 ελικόπτερα μέχρι την παράδοση του Οζαράν, 17 ελικόπτερα, μεταξύ των οποίων και ένα γαλλικό κουγκάρ με 10 αξιωματικούς συνταγματάρχες επιτελικούς στην κοιλάδα Ζαπ. Επίσης κατέρριψαν και Σικόρσκι που έχουν και άλλα ελικόπτερα, άλλους τύπους ελικοπτέρων. Και αρχίζουν οι Τούρκοι να κάνουν την προπαγάνδα τους, να ζητούν από τις νατοικές χώρες να χαρακτηρίσουν την οργάνωση, το PKK, τρομοκρατική οργάνωση. Το έκανε, νομίζω, ο Μπιλ Κλίντον τη χαρακτήρισε τρομοκρατική οργάνωση.
και κάποιες, νομίζω και το ΝΑΤΟ. Η Ρωσία δεν τη χαρακτήρισε μέχρι σήμερα, δεν την έχει χαρακτηρίσει τρομοκρατική οργάνωση. Αυξάνεται λοιπόν η απειλή για την Τουρκία, γίνεται ένα τεράστιο ζήτημα, μέχρι να φτάσουμε στην υπόθεση του Οτζαλάν, την οποία θα την πούμε αύριο. Πώς ξέσπασε αυτή η κρίση και πώς κατέληξε. Όταν λοιπόν εμφανίζεται το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα στις αρχές της δεκαετίας του 80, συμπίπτει με την ανάληψη της εξουσίας στην Ελλάδα από τον Ανδρέα Παπανδρέου και από το Πασόκ. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είναι γνωστό ότι είχε σχέσεις με όλα τα κινήματα, δεν ήταν μόνο το κίνημα της οργάνωσης για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης που έφερε εδώ τον Αραφάτ, είχε σχέση με τον Καντάφη, είχε σχέση με το κίνημα των Αλγερινών της Αλγερίας, με όλα τα κινήματα. Αυτό ήταν ο χαρακτήρας του Πασόκ. Είχε μέσα στις τάξεις του ανθρώπους οι οποίοι διατηρούσαν σχέσεις με όλες αυτές τις οργανώσεις. Με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω πώς, απέκτησαν σχέσεις και με το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και άρχισαν σταδιακά, έδωσαν την άδεια, όπως είπαμε, το 1984 εδώ στην Αθήνα να ανακηρυχθεί η ίδρυση του ΕΡΕΝΕΚΕ, δηλαδή του Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου του Κουρδιστάν, και στη συνέχεια άρχισαν Έλληνες βουλευτές, ελληνικές προσωπικότητες να μεταβαίνουν στην ΠΚΑ και να συζητούν με τον ίδιο τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν. Αρχίζει δηλαδή μια συνεργασία, πολιτική συνεργασία, η οποία, επειδή δεν ήθελε να εμπλακεί η ελληνική κυβέρνηση, περιορίζονταν σε κινήσεις βουλευτών που δεν εκθέτουν, δεν είναι κυβερνητική επιλογή. Οι βουλευτές έχουν το αυτόβουλο να κινούνται και να κάνουν τις επαφές που θέλουν, και μάλιστα να πηγαίνουν βουλευτές όλων των κομμάτων ή σχεδόν όλων των κομμάτων, ομάδες βουλευτών στο πήγαινε έλα. Επίσης άρχισαν να αναπτύσσονται πραγματικά πολυπίκυλες σχέσεις μεταξύ του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος, διαφόρων μετοπικών οργανώσεων και της ελληνικής τοπικής αυτοδιοίκησης, με δήμους, με πολιτιστικούς συλλόγους. Έφερναν συγκροτήματα χορευτικά ή καλλιτεχνικά από το Κουρδιστάν και από το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν και συμμετείχαν εδώ σε διάφορες εκδηλώσεις. Εκδίδουν εδώ ένα περιοδικό, τη Φωνή του Κουρδιστάν, το οποίο κρατηθείται. Έφτασε στιγμή που πουλούσε 100, μηνιαίο περιοδικό, 100.000 αντίτυπα. Κανένα ελληνικό περιοδικό δεν πουλούσε τόσα αντίτυπα. Φυσικά αυτά, επειδή ακριβώς υπήρχε η καλλιέργεια από πλευράς της κυβέρνησης και η γραμμή να στηρίξουμε τον αγώνα των Κούρδων, στα φανάρια τα πουλούσαν τα παιδιά και αν έκανε, ξέρω εγώ, 10 δραχμές έδιναν 20, 50, 100 και ήταν αυτό και ένας ιδιότυπος τρόπος οικονομικής ενίσχυσης του κινήματος. 100.000 αντίτυπα. Φεύγει λοιπόν μετά το λεγόμενο βρώμικο 89 ο Ανδρέας Παπανδρέου, έρχεται η κυβέρνηση Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Μου είπε ένας υπουργός, δεν θέλω να αποκαλύψω το όνομά του τώρα, ότι μόλις ανέλαβε έστειλε με εντολή του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, έστειλε το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου του στην Δαμασκό να συναντήσει τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν για να δουν ποιες θα είναι οι σχέσεις της Ελλάδας με το κίνημα. Τι θέλω να πω? Μπορεί να το ξεκίνησε και να δημιούργησε ένα πλέγμα σχέσεων ο Ανδρέας Παπανδρέου, το υιοθέτησε και η επόμενη κυβέρνηση, που σημαίνει ήταν πλέον εθνική πολιτική. Κυβέρνησε όσο κυβέρνησε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, στη συνέχεια ήρθε ο Ανδρέας Παπανδρέου και πάλι, συνεχίστηκαν αυτές οι επαφές με τον τρόπο που είπα, προσπαθούσε η κυβέρνηση να μην εκτίθεται, να μην έχει εμπλοκή δηλαδή η κυβέρνηση και το κράτος. Έδιναν κάποιες άδειες παραμονής σε ορισμένους ανθρώπους, μερικοί αν ερχόταν κάποιοι τραυματίες μπορεί να πήγαιναν σε ιδιωτικά θεραπευτήρια και θεραπευόντουσαν, αλλά μέχρι εκεί. Σχέσεις του ελληνικού κράτους με το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα δεν είχε, γιατί όπως είπαμε υπήρχε αυτή η τάση να χαρακτηρίζεται σταδιακά, να χαρακτηρίζεται ως τρομοκρατική οργάνωση. Αυτή
η επαφή της Ελλάδας δημιούργησε και η σχέση. Η Τουρκία κατηγορούσε την Ελλάδα ότι έχει στρατόπεδα που εκπαίδευε Κούρδους αντάρτες. Αυτό δεν αποδείχθηκε ποτέ, αυτό ήταν ένα ψέμα. Μπορεί να περνούσαν από εδώ διάφοροι Κούρδοι, το πολύ πολύ να γινόταν πολιτική εκπαίδευση, να τους έλεγαν δηλαδή ιδεολογική, τέτοια πράγματα, αλλά αυτό μπορεί να γίνει σε ένα δωμάτιο. Δεν μπορεί να κάνει κάτι το κράτος γι' αυτό. Ακόμα και αυτό που λέγανε για το Λαύριο ήταν ένας καταβλισμός προσφύγων χαρακτηρισμένος από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και χρηματοδοτούμενος και από τον ΟΗΕ και από το ελληνικό κράτος. Αποχαρακτηρίστηκε όταν ήταν ο υπουργός με το ΣΥΡΙΖΑ ο Μουζάλας. Αυτός το αποχαρακτήρισε και τελικά το κλείσαμε και τώρα η Τουρκία δεν έχει να πει και τίποτα. Το χρησιμοποιούσε αυτό. Όμως, δεκαετία του 90 βρίσκομαι στην Τουρκία, παρακολουθώ πως και για λόγους από την πρώτη μέρα για την βελτίωση της γλώσσας, αλλά και για ενημέρωση, παρακολουθώ τους τουρκικούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Εκεί είδα για πρώτη φορά μονοθεματικά δελτία ειδήσεων. Τότε ήταν και η ιστορία με τη Βοσνία σε κάποια στιγμή. Ήταν το μισό και παραπάνω δελτίο για την Ελλάδα που υποστηρίζει τους Κούρδους και το άλλο μισό για τη Βοσνία, τους καημένους τους Βόσνιους. Δηλαδή, προσέξτε αυτό τι δημιούργησε. Αυτό μπορεί να έστρεψε ένα μέρος της τουρκικής κοινωνίας εναντίον της Ελλάδας, αλλά δημιούργησε την αίσθηση στον κουρδικό λαό ότι τελικά σε αυτόν τον κόσμο μόνο οι Έλληνες και η Ελλάδα μας βοηθάει. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Κάποια στιγμή πηγαίνω σε μια λαϊκή. Εγώ δεν αποκαλύπτω, δεν μίλησα ποτέ για επιχειρησιακά θέματα. Δεν είναι επιχειρησιακό αυτό. Πάω σε μια λαϊκή με την οικογένειά μου να ψωνίσω τα της εβδομάδας. Μιλάμε ελληνικά. Έχω παρακολούθηση φυσικά πίσω μου τους γνωστούς. Στο μισό, στο 1 μέτρο. Μιλάμε ελληνικά, στεκόμαστε σε έναν πάγκο της λαϊκής να πάρουμε κάποια λαχανικά και πεπόνια και κάτι τέτοιο. Μας ακούν οι άνθρωποι που μιλάνε μια γλώσσα και ρωτάει, ήταν ένα αντρόγυνο. Ρωτάει ο ένας, συγγνώμη λέει, τι γλώσσα μιλάτε? Λέω, μιλάμε ελληνικά, μίλησε στα τουρκικά. Έφυγε ο άντρας από τον πάγκο, ήρθε, γονάτισε και μου φίλησε τα χέρια. Εγώ κοκκίνησα, λέω, τι κάνει ο άνθρωπος? Λέω, συγγνώμη, τι κάνετε? Μου λέει, ακούστε, εμείς είμαστε ένας λαός βασανισμένος, μας έχουν κάψει τα χωριά, μας έχουν βασανίσει, μας έχουν προσβάλει. Ο μοναδικός λαός στον κόσμο που μας υποστηρίζει είστε εσείς οι Έλληνες. Γι' αυτό, λέει, σου φίλησα το χέρι. Αυτά τα βλέπουν οι μηταζίδες και πάνιασαν. Κατάλαβαν ότι όλη αυτή η προπαγάνδα που έκαναν αντίον των Ελλήνων ήταν στην ουσία ένα όχημα που οδήγησε τους Κούρδους να θεωρήσουν ότι η Ελλάδα είναι αυτή που υποστηρίζει μέσα στην υπερβολή τους και γι' αυτό η αντίδραση αυτού του ανθρώπου. Όμως αυτό ενόχλησε, δεν ενόχλησε μόνο την Τουρκία. Η σχέση αυτή που αναπτύχθηκε με τον τρόπο που σας ανέφερα με τον κουρδικό λαό, αυτή η σχέση επειδή δημιουργούσε συνθήκες ανατροπής των ισορροπιών στην περιοχή και συνεχίζει να δημιουργεί, παρότι έγινε υπόθεση ο Τσαλάν, αυτό ενοχλούσε πολλούς. Ενοχλούσε και τον μεγάλη σύμμαχό μας, τις ΗΠΑ. Και γι' αυτό η Ελλάδα δέχονταν, κυρίως επειδή η Τουρκία έβαζε την Αμερική να μας μαλώσει, αλλά και γι' αυτό το λόγο. Δεν ήθελαν κανέναν να εμπλέκεται, γιατί μια Ελλάδα που έχει κατορθώσει να έχει σύμμαχο ένα λαό 40 εκατομμυρίων είναι ισχυρότερη και μπορεί να αντισταθεί πλέον από άλλη θέση σε πιέσεις του οποιοδήποτε, της Τουρκίας, της Γερμανίας, της Αμερικής και οποιοδήποτε. Δεν ήθελαν αυτή τη σχέση και ένας από τους λόγους που έγινε η παράδοση ο Τσαλάν ήταν και αυτός. Ήθελαν να οδηγήσουν σε μία βίαιη ρήξη των ελληνοκουρδικών σχέσεων που πιστεύω ότι ήταν μία κατάσταση, θα πούμε αύριο διεξοδικά το πώς έγιναν όλα αυτά, ήταν μία εθνική απώλεια για την πατρίδα μας, πέραν του ότι οι Αμερικανοί με αυτή τους την πράξη έκαναν μάγκες στους Τούρκους και τους κάναμε και εμείς μάγκες, αυτοί δηλαδή που μεθόδευσαν την παράδοσή του,
και τώρα έρχονται όλοι να αναγνωρίσουν το λάθος τους. Παρ' όλα αυτά ο άνθρωπος αυτός είναι ακόμα στη φυλακή. Λοιπόν, αυτά για το κουρδικό, και να πάμε στο δεύτερο θέμα μας, που είναι το Ισραήλ. Συνεχίστηκε η απελευθέρωση των Ισραηλινών ομήρων. 15 Ισραηλινούς άφησαν, γυναίκες και παιδιά κυρίως, απελευθέρωσαν χθες, 13, άλλους τόσους σήμερα, τριπλάσιο αριθμό κρατουμένων Παλαιστινίων, κυρίως παιδιών προεφηβικής ηλικίας, γιατί είδα κάτι παιδαρέλια, που επειδή πετούσαν πέτρες τα έβαλαν φυλακή, που συναντούσαν τους γονείς τους. Από ό,τι διάβασα πήγαν σε νοσοκομεία στο Ισραήλ, τους έκαναν εξετάσεις, είπαν οι Ισραηλοί ότι είναι σε καλή κατάσταση. Ασφαλώς πανηγυρίζει όλος ο κόσμος. Αντιλαμβάνεστε τώρα, μέχρι προχθές βλέπαμε αυτές τις εικόνες που βλέπαμε όλοι, και τώρα βλέπουμε εικόνες χαράς. Έστω μέσα στα συντρίμμια, μέσα στη θλίψη, μέσα στο πένθος, και από τις δύο πλευρές βλέπουμε εικόνες χαράς. Αυτό νομίζω ο κάθε λογικός άνθρωπος νομίζω ότι χαίρεται με αυτό και το καλωσορίζει. Για να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Η Αίγυπτος δήλωσε, καταρχάς η αντιπροσωπεία του Κατάρ ήρθε στη Λάρνακα, είπαμε για την στρατηγική και γεωπολιτική σημασία της Κύπρου. Από τη Λάρνακα αντιπροσωπεία του Κατάρ πέταξε στο Ισραήλ για να συζητήσουν θέματα εφαρμογής της συμφωνίας, αλλά και επέκτασή της. Δηλαδή έχουμε πει ότι αν επεκτείνεται μία μέρα η εκεχηρία, θα αφήνουν 10. Άρα δηλαδή αν το ανώτατο, στις συνομιλίες είπαν, το ανώτατο που μπορεί να επεκταθεί η εκεχηρία, η κατάπαυση του πυρός, είναι 10 μέρες. Δηλαδή αν έχουμε 6 μέρες ακόμα κατάπαυση του πυρός, θα αφαιθούν ελεύθεροι άλλοι 60 Ισραηλινοί, και όχι μόνο, και ξένοι όμηροι, και 180 Παλαιστίνοι από την άλλη πλευρά. Η Αίγυπτος είπε ότι υπάρχουν στοιχεία που μας επιτρέπουν να είμαστε χαρούμενοι ότι μπορεί να γίνει η επέκταση. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι που θέλει όλος ο κόσμος. Να πούμε ότι την πρώτη μέρα της κατάπαυσης του πυρός 137 φορτηγά πέρασαν και παρέδωσαν το φορτίο τους σε σημείο υποδοχής του ΟΗΕ για να το μοιράσει ο ΟΗΕ μετά. Είναι η μεγαλύτερη ποσότητα που πέρασε σε μια μέρα, 137 φορτηγά. Η παράδοση αυτή αποτελεί τη μεγαλύτερη αυτοκινητοπομπή με ανθρωπιστική βοήθεια από τις 7 Οκτωβρίου. 129.000 λίτρα καυσίμων πέρασαν από τα σύνορα και 21 ασθενείς σε κρίσιμη κατάσταση απομακρύνθηκαν από το βόρειο τμήμα του Παλαιστινιακού θύλακα. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι βοηθήθηκαν με τρόφιμα, νερό, ιατρικό υλικό και άλλα είδη πρώτης ανάγκης, προσθέτει η υπηρεσία του ΟΗΕ, η οποία υπόσχεται να εργαστεί για να συνεχίσει να αυξάνει τις ανθρωπιστικές επιχειρήσεις εντός των προσεχών ημερών, προκειμένου να ανταποκριθεί στις ανάγκες των κατοίκων όλης της Γάζας. Ο ΟΗΕ πάντως χαιρέτησε με ανακοίνωσή του την απελευθέρωση των ομήρων και επαναλαμβάνει την έκκλησή του για άμεση και άνευ όρων απελευθέρωση όλων των ομήρων. Να πούμε ότι απελευθερώθηκαν και 12 Ταϊλανδοί, διεκδικεί το Ιράν ρόλο στην απελευθέρωσή τους, δηλαδή ότι μίλησε με την Ταϊλάνδη και στη συνέχεια με τη Χαμάς για να τους απελευθερώσουν. Θα το δούμε αυτό στο τέταρτο θέμα. Δεν είναι όλα θετικά, έχουμε και άλλες εξελίξεις. Οι πρωθυπουργοί του Βελγίου και της Ισπανίας επισκέφθηκαν την Αίγυπτο και στη Ράφα και έκαναν δηλώσεις που το Ισραήλ τις θεώρησε ότι είναι εναντίον του. Και κάλεσε τους πρέσβεις των δύο χωρών, ο Κοέν, ο υπουργός εξωτερικών του Ισραήλ, ζήτησε από την υπηρεσία διπλωματική να καλέσει τους δύο πρέσβεις και να τους επιδώσει σκληρό διάβημα διαμαρτυρίας. Για να δούμε το σχετικό. Το Ισραήλ κάλεσε
χθες Παρασκευή τους πρεσβευτές του Βελγίου και της Ισπανίας για να τους επιδοθεί αυστηρή επίπληξη, επειδή οι πρωθυπουργοί των δύο χωρών κατήγγελαν την ίδια μέρα από την Αίγυπτο την καταστροφή της Γάζας και παρότριναν την Ισραηλινή κυβέρνηση να αναγνωρίσει το κράτος της Παλαιστίνης. Είπαμε, ο Κοέν είπε δώστε τους αυστηρή επίπληξη, και σύμφωνα με τον Ισραηλινό Υπουργό Εξωτερικών, οι δύο πρωθυπουργοί με τις δηλώσεις τους έδειξαν ότι υποστηρίζουν την τρομοκρατία, επειδή δεν καταδίκασαν ευθέως τη Χαμάς και στην ουσία ζήτησαν από το Ισραήλ να αναγνωρίσει το Παλαιστινιακό κράτος. Τέλος πάντων, με χωριστή ανακοίνωση του Νετανιάχου καταδίκασε στεναρά τις δηλώσεις των δύο πρωθυπουργών, κατηγορώντας τους ότι δεν επέρεψαν στη Χαμάς την ακέραιη την ευθύνη για τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που διέπραξε, σφαγιάζοντας πολίτες μας και χρησιμοποιώντας Παλαιστίνιους με ανθρώπινης ασπίδας. Αν δεν το έκανα, κακώς δεν το έκαναν. Έπρεπε να κάνουν και το ένα και το άλλο. Δεν ξέρω. Αντιδρώντας, ο επικεφαλής της ισπανικής διπλωματίας Χωσέ Μανουέλ Αλβάρες, ο υπουργός εξωτερικών, δήλωσε στη δημόσια τηλεόραση: οι Ισπανοί αποδεικνύονται ότι έχουν τσαγανό. Ότι κάλεσε την πρέσβη του Ισραήλ για να δώσει εξηγήσεις σχετικά με τις απαράδεκτες και ψευδείς κατηγορίες που διατύπωσε η κυβέρνηση του Ισραήλ εναντίον του Ισραηλινού Πρωθυπουργού. Ψευδείς κατηγορίες είναι αυτό που είπε ο Νετανιάχου, ότι υποστήριξε την τρομοκρατία. Στην Αιγυπτιακή πλευρά των συνόρων, στο φυλάκιο Ράφα, ο Βέλγος Πρωθυπουργός Αλεξάντερ Ντεκρό έκρινε χθες ότι η Ισραηλινή αντίδραση στην επίθεση της Χαμάς όφιλε να γίνει με σεβασμό στο διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Όλοι το λένε αυτό και η ελληνική κυβέρνηση. Το Υπουργείο Υγείας της Χαμάς έχει καταγράψει 15.000 θανάτους, 1.200 είναι οι νεκροί από την Ισραηλινή πλευρά από την εισβολή της Χαμάς. Οι θάνατοι αμάχων πρέπει να σταματήσουν, επέμεινε ο Αλεξάντερ Ντεκρό, ο Βέλγος Πρωθυπουργός. Στο πλευρό του δίπλα του ήταν ο Πέδρο Σάντσες, ο Ισπανός Πρωθυπουργός, ο οποίος συναντήθηκαν στο Κάιρο με τον Σίση. Κάλεσε ο Σάντσες να αναγνωριστεί από τη διεθνή κοινότητα και το Ισραήλ το κράτος της Παλαιστίνης και χαρακτήρισε εντελώς απαράδεκτους τους θανάτους αμάχων. Τώρα, από τις 7 Οκτωβρίου, το Μπελίζ και η Βολιβία διέκοψαν εντελώς τις σχέσεις τους, διπλωματικές σχέσεις με το Ισραήλ. Άλλες χώρες όπως η Τουρκία, η Κολομβία, η Χιλή απέσυραν τους πρέσβεις, ενώ πρόσφατα η Ισραηλινή κυβέρνηση ανακάλεσε τον πρεσβευτή της χώρας από την Νότια Αφρική για διαβουλεύσεις, αφού όμως η Νότια Αφρική είχε αποσύρει και αυτή τον πρέσβη της όλους τους διπλωμάτες που υπηρετούσαν στο Ισραήλ. Αυτά λοιπόν με το Ισραήλ. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το μέτωπο της Χεσμολάχ. Για να δούμε εκεί τι κάνουμε. Είπαμε ότι το Ιράν ανακοίνωσε ότι εμείς βοηθήσαμε να απελευθερωθούν οι Ταϊλανδοί. Διεκδικεί, ποιος ξέρει, πήρε κάποιο αντάλλαγμα από την Ταϊλάνδη, γιατί ήταν ένα σοβαρό θέμα για την Ταϊλάνδη. Είδαμε ότι είχε στείλει και αντιπροσωπεία στην περιοχή. Είχα μια έκτακτη είδηση κατά τις 6 ώρα το απόγευμα. Το Iran Observer το ανακοίνωσε ότι η Ανσαρουλάχ, είπαμε ότι είναι το πολιτικό κίνημα των Σιητών στην Ιεμένη και η Χούθη είναι η ένοπλη πτέρυγα. Ο στρατός δηλαδή, δεν είναι αντάρτες, στρατός είναι. Η Ανσαρουλάχ λοιπόν, το κίνημα Ανσαρουλάχ ανακοίνωσε ότι κατέλαβε ένα δεύτερο Ισραηλινό πλοίο, το Ζιμ Χάιφα, σήμερα. Είναι το δεύτερο Ισραηλινό πλοίο που κατάσχεται από την Ανσαρουλάχ και τελικώς ο λεγόμενος άξονας της αντίστασης δημιουργεί σοβαρά προβλήματα. Ποιο είναι αυτό το πλοίο? Στο Ισραήλ υπάρχει ένας τεράστιος εφοπλιστής. Είναι ο Ιντάν Όφερ. Άμα χτυπήσετε και δείτε, είναι ο τέταρτος πιο πλουσιότερος άνθρωπος στο Ισραήλ και έχει έναν από τους μεγαλύτερους στόλους στον κόσμο. Αυτού το πλοίο λοιπόν ήταν που αυτού το πλοίο δέχθηκε επίθεση
με μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Ήταν το δεύτερο περιστατικό νομίζω, γιατί ήρθε εκτάκτως η είδηση για το προηγούμενο. Ένα πλοίο λοιπόν του Ιντάν Όφερ δέχθηκε με Σαχέντ 136 ιρανικής κατασκευής μη επανδρωμένο αεροσκάφος, δέχθηκε επίθεση. Είναι ένα πλοίο εμπορευματοκιβωτίων που ανήκει στην εταιρεία Eastern Pacific Shipping. Λοιπόν, άρα έχουμε δύο πλοία που έχουν συλληφθεί και ένα που έχει χτυπηθεί με ντρόν, εκτός και αν πρόκειται για το ίδιο. Κρατούμε μια επιφύλαξη, γιατί η πληροφορία ήρθε φρέσκια πριν από λίγο, δεν μπόρεσα να την διασταυρώσω από αλλού και δεν αναφέρθηκε πουθενά αλλού σε ελληνικά, στο ειρηνικά μέσα το είδα. Η πρέσβυρα των Ηνωμένων Πολιτειών στο Λίβανο ανακοίνωσε σήμερα ότι πέρασαν 12 ώρες ηρεμίας κατά μπίκος της μπλε γραμμής, σύνορα Λιβάνο-Ισραήλ, που σηματοδοτεί τα σύνορα με το Ισραήλ, όπου σημειώνονταν καθημερινές ανταλλαγές πυρών μεταξύ της Χεσβολάχ και του Ισραηλινού στρατού. Στα σύνορα επικρατεί ηρεμία και νωρίς σήμερα το πρωί δηλώνουν οι κάτοικοι, εκτός από λίγα πυρά που υπήρξαν από την Ισραηλινή πλευρά. Αυτό επιτεύχθηκε μετά την εκεχηρία. Είπαμε χθες ότι θα τηρήσουν την εκεχηρία και η Χεσβολάχ και η Χούθη. Οι Χούθη είδαμε όμως ότι έκαναν τις ενέργειες που προανέφερα. Η προσωρινή δύναμη των Ηνωμένων Εθνών στο Λίβανο, η UNIFIL, ανακοίνωσε σήμερα ότι μέλη της ειρηνευτικής αποστολής του ΟΗΕ χτυπήθηκαν από Ισραηλινά πυρά καθώς έκαναν περιπολίες στην περιοχή Αουταρούν στο νότιο Λίβανο, χωρίς ωστόσο να υπάρξουν θύματα. Η UNIFIL καταδίκασε την επίθεση κατά των ειρηνευτικών της δυνάμεων, χαρακτηρίζοντάς την βαθιά ανησυχητική. Υπενθυμίζομαι έντονα στα μέρη της υποχρεώσης τους να προστατεύουν μέλη ειρηνευτικών δυνάμεων και να αποφεύγουν να εκθέτουν σε κίνδυνο τους άνδρες και τις γυναίκες που εργάζονται για την αποκατάσταση σταθερότητας, ανέφερε η UNIFIL. Πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις. Υπάρχει μία διεθνής, ένας οργανισμός, μια πρωτοβουλία των Ορθόδοξων Κοινοβουλίων. ΔΣ Όμικρον ονομάζεται, τώρα δεν θυμάμαι τι σημαίνει αυτό το αρκτικόλεξο. Την Ελλάδα την εκπροσωπεί ο Μάξιμος Χαρακόπουλος, ο οποίος σε συνάντηση που είχε με μέλη της ΔΣ Όμικρον ζήτησε να τερματιστεί η αιματοχυσία στην Ουκρανία και στη Γάζα. Απλά για αυτήν θυμάμαι είχε κάνει δήλωση ο Κακλαμάνης, ο Απόστολος Κακλαμάνης, πρόεδρος, επί σειρά ετών πρόεδρος της Ελληνικής Βουλής, ο οποίος έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο στο να έχουν τα κοινοβούλια των Ορθοδόξων χωρών μία επιτροπή, η οποία να συσκέπτεται. Αυτό προκάλεσε σοβαρότατες, κάτι σαν τον Ισλαμικό Σύνδεσμο δηλαδή, σοβαρότατες αντιδράσεις από τους φίλους μας, τους συμμάχους μας στη Δύση. Δεν θέλουν την ενότητα των Ορθοδόξων. Επίσης, ο Biden χαιρέτησε τη σημερινή την απελευθέρωση των ομήρων της Χαμάς, υπογραμμίζοντας τη θεωρία ότι είναι μόνο η αρχή και ότι η συμφωνία είναι δομημένη με τέτοιο τρόπο ώστε να αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο παράταση της ανακοχής προκειμένου να καταστεί εφικτή η απελευθέρωση περισσότερων απαχθέντων. Αυτός είναι ο στόχος μας. Όπως σας είπα, από τις 4 μέρες η εκεχηρία να πάει 10 και να απελευθερωθούν 60, 10 κάθε μέρα. Άρα συν 6 μέρες 60 όμηροι και 180 Παλαιστίνοι. Ο Αμερικανός πρόεδρος σημείωσε ότι η συμφωνία επιτεύχθηκε χάρη και στις έντονες διπλωματικές προσπάθειες της δικής του κυβέρνησης, συμπεριλαμβανομένων πολυάριθμων επαφών που είχε ο ίδιος με ηγέτες χωρών της Μέσης Ανατολής. Σήμερα μπορούμε να αισθανόμαστε ευγνώμονες για την επανένωση οικογενειών με αγαπημένα τους πρόσωπα που κρατούνταν όμηροι επί σχεδόν 50 ημέρες, είπε ο Biden σε δημοσιογράφο στην ίσο Ναντάκετ της Μασαχουσέτης. Είπε φυσικά ότι θέλει την ανάγκη διαβίωσης της διαδικασίας για την επίλυση του Μεσανατολικού, μία λύση 2 κρατών.
υπογραμμίζοντας ότι η Χαμάς δεν επιθυμεί οι Ισραηλοί και Παλαιστίνοι να ζήσουν δίπλα-δίπλα ειρηνικά. Ναι, δεν επιθυμεί. Οι έπικοι επιθυμούν, κύριε Μπάιντεν. Αυτοί που παράνομα πηγαίνουν και παίρνουν τα σπίτια των ανθρώπων και τους όπλισαν και με 10.000 όπλα. Αυτοί επιθυμούν. Δεν πρέπει να παίζουμε τώρα μονόπατα. Ισορροπίες, εκλογές έρχονται. Καλά. Έχουμε τον Τραμπ, ο οποίος στο Νιου Χαμσάιρ συνεχίζει την προεκλογική του εκστρατεία. Προηγείται, έστω και όχι με μεγάλη διαφορά, σε κρίσιμες πολιτείες που μπορούν να του δώσουν την νίκη έναντι του Biden. Και τι είπε σε πολιτείες κλειδιά? Λέει, σύμφωνα με κορυφαίους συνεργάτες του, ο Τραμπ προτίθεται να υποβαθμίσει ή και να καταργήσει τους περισσότερους νόμους της παρούσας κυβέρνησης που έχουν στόχο την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, δεν πιστεύει ο ίδιος, και τη διευκόλυνση της λεγόμενης πράσινης μετάβασης. Δεν πιστεύει ο Τραμπ ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Στόχος του δε θα είναι να μεγιστοποιηθεί η παραγωγή ορυκτών καυσίμων και να αποδυναμώσει το ρυθμιστικό πλαίσιο που αφορά τις εξορίξεις και τη χρήση πετρελαίου, φυσικού αερίου για άνθρακα και των παραγόγων τους. Σύμφωνα με τους συνεργάτες του Τραμπ, θα περιοριστούν δραστικά τα δημόσια κονδύλια που περιλαμβάνει η περίφημη πράξη για τη μείωση του πληθωρισμού, η οποία αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο της πολιτικής Biden, που περιλαμβάνει γενναίες επιδοτήσεις για την ανάπτυξη καθαρών μορφών ενέργειας με συνολικό ύψος 369 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ο Τραμπ είπε ότι αυτό το πακέτο είναι η μεγαλύτερη αύξηση φορολογίας στην ιστορία των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τους Financial Times, εφόσον ο Τραμπ εκλεγεί ξανά πρόεδρος, θα επικεντρώσει τις προσπάθειές του στο διωγμό των πολιτικών του αντιπάλων, νέους δασμούς για τις εισαγωγές, περιορισμό μετανάστευσης και να υποβάθμιση τον ΗΠΑ σε υπεράκτιους πολέμους. Και αυτά, όπως καταλαβαίνετε, είπε και πράγματα τώρα, εντάξει τώρα δεν ξέρω, για να τα λέει, κάπου υπάρχουν αυτιά που τον ακούνε, προσέξτε. Εξακολουθεί ο ίδιος να λέει ότι είναι θύμα πολιτικών διώξεων και στη διάρκεια προεκλογικής συγκέντρωσης στο Νιου Χαμσάιρ είπε ότι θα ξεριζώσει τους κομμουνιστές, τους μαρξιστές, τους ρατσιστές και τους τραμπούκους της ριζοσπαστικής αριστεράς, οι οποίοι ζουν σαν παράσιτα εντός της χώρας μας. Και έστειλε έτσι ένα μήνυμα, τι άλλο, διχασμού της κοινωνίας. Δεν ξέρω τώρα, αυτά είναι λογικά πράγματα. Είναι τώρα ρητορική 21ου αιώνα αυτή. Εμένα μου θυμίζει η ρητορική της Ελλάδας δεκαετία του 60. Ούτε καν του 80, γιατί το 70 είχαμε την μεταπολίτευση, την συμφιλίωση κτλ. Δεν είχαμε, το 60 τέτοια πράγματα δεν λεγόντουσαν, πιστεύω. Λοιπόν, κορυφαίος αξιωματούχος του Υπουργείου Οικονομικών των ΗΠΑ πρόκειται να επισκεφτεί σύμφωνα με τον Bloomberg την Τουρκία για να τραβήξει τα αυτιά στους Τούρκους σε δύο θέματα. Κυρώσεις, την εφαρμογή των κυρώσεων εναντίον της Ρωσίας και τις οικονομικές συναλλαγές της Τουρκίας με τη Χαμάς, τις διευκολύνσεις. Ο Υφυπουργός Οικονομικών, αρμόδιος για θέματα τρομοκρατίας και χρηματοοικονομικών πληροφοριών, ο Μπράιαν Νέλσον, αναμένεται να συναντηθεί με Τούρκους αξιωματούχους για δεύτερη φορά φέτος, δήλωσαν πηγές που μίλησαν υπό τον όρο της ανωνυμίας στο Bloomberg. Η Τουρκία, σημειωτέων, δεν επιβάλλει κυρώσεις που δεν έχουν επιβληθεί από τον ΟΗΕ. Όχι, εγώ αν τις επιβάλλει ο ΟΗΕ θα τις εφαρμόσω. Κυρώσεις που επιβάλλονται από χώρες μεμονωμένα, εγώ δεν τις εφαρμόζω. Και κάνει ό,τι θέλει. Τέλος πάντων, η Τουρκία θα πάει να πιέσει και εδώ πάλι έρχεται και το θέμα των F-16. Η Τουρκία επιθυμεί να υπόψη ότι έχουν εντοπίσει μια εταιρεία οι Αμερικανοί, την Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, η οποία χαρακτηρίστηκε πέρσι ως μέρος του επενδυτικού χαρτοφυλακίου της Χαμάς, κάνουν business οι Χαμασίτες, αυξήθηκαν οι συναλλαγές κατά 30% φέτος στην Κωνσταντινούπολη αυτής της εταιρείας. Καταλαβαίνετε, έτσι. Πάει και γι' αυτό.
Τώρα η Τουρκία πάντως, επειδή υπάρχει αδιέξοδο με τα αεροπλάνα, επιθυμεί να αποκαταστήσει τους δεσμούς με την Ουάσιγκτον και να πάρει τα F-16. Πώς επιθυμεί όταν βρίζει το Ισραήλ και την ίδια την Αμερική? Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Αυτά και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Να πάμε Ρωσία, Ουκρανία, να δούμε τι γίνεται και σε αυτά τα μέτωπα. Ο Ζελένσκι δήλωσε χθες Παρασκευή ότι θέλω να κάνω 3 νίκες. 3. Η πρώτη, να ξεπεράσω τη σκόπελο του Κογκρέσου να πάρω τα λεφτά από την Αμερική. Η δεύτερη, να επιταχυνθούν οι διαδικασίες να πάρω τα 50 δισεκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η τρίτη, στη Σύνοδο Κορυφής του Δεκεμβρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να πάρω ημερομηνία για την είσοδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για την έναρξη δηλαδή των διαπραγματεύσεων. Να ξεκινήσει διάλογος για τη μελλοντική μας έναρξη. 14-15 Δεκεμβρίου θα γίνει η Σύνοδος Κορυφής και θα είναι καλό αυτό για να αναπτερωθεί το ηθικό των Ουκρανών. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα με το ηθικό. Ο Ζελένσκι έκανε αυτές τις δηλώσεις στη διάρκεια κοινής συνέντευξης τύπου με τον Λετονό πρόεδρο Έντγκαρς Ρίγκεβιτς και είπε ότι είναι πεπισμένος ότι θα εγκριθεί το πακέτο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο το εμποδίζει η Ουγγαρία, όπως είναι γνωστόν. Ο Σλοβάκος πρωθυπουργός Ρόμπερτ Φίτσο είναι ένας κεντροαριστερός που κέρδισε τις εκλογές και έκανε κυβέρνηση με ένα ακροδεξιό κόμμα. Στην Σλοβακία υπήρχε ένα πακέτο 54 εκατομμυρίων στρατιωτικής βοήθειας, το οποίο το ακύρωσε της προηγούμενης κυβέρνησης και είπε ότι αυτός ο πόλεμος μπορεί να διαρκέσει μέχρι το 2029-2030. Αντί να το αφήσουμε να πάει μέχρι τότε και τότε να καθίσουν στο τραπέζι για να συνομιλήσουν οι δύο χώρες που εντωμεταξύ θα έχουν 500-600 νεκρούς, να κάνουν τώρα κατάπαυση του πυρός και αν συνομιλούν μέχρι το 2030 χωρίς να έχουμε νεκρούς. Τέλος πάντων, τι να πω. Είναι μια άποψη αυτή. Ο Μιχαήλ Κασιάνοφ ήταν ένας χαρισματικός οικονομολόγος, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος που ανέλαβε το χαρτοφυλάκιο ως Υπουργός Οικονομικών αμέσως μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και πέτυχε πολύ μεγάλο κούρεμα για να ρυθμιστούν τα χρέη της Σοβιετικής Ένωσης στην μετασοβιετική Ρωσία. Και στη συνέχεια, στην πρώτη προεδρία του Πούτιν, ήταν και πρωθυπουργός για 4 χρόνια. Μετά ο Κασιάνοφ διαφώνησε με την εισβολή στην Ουκρανία και την έκανε, έφαγε στο εξωτερικό. Τώρα λοιπόν τον έχουν βάλει στον κατάλογο των ξένων πρακτόρων και καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Να μην στέκεται κοντά σε παράθυρα ούτε σε πισίνες και να προσέχει και τι πίνει. Καταλαβαίνετε έτσι. Για να δούμε τώρα το άλλο θεματάκι μας πολύ γρήγορα. Σύμφωνα με την Washington Post, η Ρωσία, η οποία θεωρεί εκ των ον ουκ άνευ την επικοινωνία με την Κριμαία με μια σταθερή γραμμή είτε τρένο είτε και με αυτοκινητόδρομο και με τα δυο. Γιατί μπορεί να γίνει κάτι, μπορεί να την κόψουν από την άλλη πλευρά ή η άλλη πλευρά που έχει αποκαταστήσει έναν διάδρομο επικοινωνίας εκεί από τη Μελιτόπολη, από τις κατεχόμενες περιοχές της Ανατολικής Ουκρανίας, αλλά αυτές δεν είναι ασφαλείς. Με τα μεγάλης εμβέλειας οπλικά συστήματα μπορούν να χτυπιούνται οι φάλαγγες και ο σιδηρόδρομος. Τι θέλει να κάνει λοιπόν? Και επειδή η γέφυρα είναι ευπαθής, ήδη 2 φορές χτυπήθηκε, σταμάτησε η κυκλοφορία μέχρι να την επισκευάσουν και συνεχώς δέχεται επιθέσεις που κάποιες τις αντιμετωπίζουν, θέλουν να κάνουν υπόγεια σύραγγα. Και επειδή η Κίνα έχει κατασκευαστικές εταιρείες που μπορεί να το κάνει και σε γρήγορο χρονικό διάστημα, είναι, λέει η Washington Post, είναι σε συνομιλίες μυστικές
η Ρωσία με την Κίνα. Ήδη έχουν κάνει μια κοινή εταιρεία στη Σεβαστούπολη και είναι σε προχωρημένο στάδιο οι συζητήσεις, αλλά το πρόβλημα της Κίνας είναι ότι όσες εταιρείες δραστηριοποιούνται στην Κριμαία μπαίνουν στις κυρώσεις και προσπαθούν να βρουν μια φόρμουλα να το αποφύγουν αυτό. Είναι σημαντικό θέμα πάντως και γι' αυτό το αναφέρουμε ξεχωριστά. Να πάμε τώρα στη Ρωσία-Αρμενία. Εκεί να δείτε. Όπως ξέρετε, όταν διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση, ακολούθησε ένα πιο χαλαρό σχήμα ένωσης των κρατών. Τα κράτη ανεξαρτοποιήθηκαν, έτσι, έγιναν ανεξάρτητα κράτη, η Ουκρανία, η Καζακστάν, όλες αυτές οι χώρες που ανήκαν στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Έφυγαν φυσικά η Λετωνία, η Εστονία ή οι Βαλτικές χώρες και η Λιθουανία, αλλά όλες οι άλλες χώρες συμμετείχαν στην κοινοπολιτεία ανεξαρτήτων κρατών, που είναι ένας πολιτικός φορέας, και στην Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας, που μπορούμε να πούμε ότι είναι το ΝΑΤΟ της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Σε αυτό ανήκει και η Αρμενία. Στην τελευταία σύνοδο δεν πήγε η Αρμενία, σνομπάρει, και έχουμε μια σειρά από δηλώσεις του Πασινιάν που θέτουν πραγματικά θα έλεγα σε κίνδυνο τις σχέσεις της Αρμενίας με την Ρωσία, τις παραδοσιακές σχέσεις. Υπάρχει ένα θέμα, όπως λέει ο Πασινιάν. Έχουμε πληρώσει ορισμένα οπλικά συστήματα και δεν μας τα δίνει. Όχι, δεν μας δίνει δωρεάν όπως έδινε παλιά. Τώρα δεν μας δίνει ούτε τα πληρωμένα. Αντιλαμβάνομαι, λέει, ότι έχει προβλήματα η Αρμενία, η Ρωσία, δηλαδή χρειάζεται οπλικά συστήματα για τον πόλεμο, αλλά και εμείς έχουμε πληρώσει. Λέει, τι θα γίνει? Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, δεν πήγε στη σύνοδο του Οργανισμού Συλλογικής Ασφάλειας. Και τρίτον, η Αρμενία επιχειρεί να προμηθευτεί οπλικά συστήματα από την Ινδία και τη Γαλλία για να μπορέσει να έχει μία πιο σταθερή σχέση με χώρες εκτός της Ρωσίας, για να μπορέσει να ενισχύσει την ασφάλειά της, την άμυνά της. Διότι το θέμα με τη Ρωσία δεν λειτουργεί, δεν λειτουργήσε στον Αγκόρο Καραμπάχ, δεν φταίει μόνο η Ρωσία, φταίει και ο ίδιος ο Πασινιάν. Εν πάση περιπτώσει, κατά την άποψή μου, σωστά κάνει και με την Ινδία και με τη Γαλλία, να έχει και η Ελλάδα αμυντική βιομηχανία να συνεργαστεί και με την Ελλάδα. Πάντως υπάρχει μια ανησυχία στην ρωσική πλευρά για την αύξηση της επιρροής της Δύσης στην Αρμενία και την μείωση της δικής επιρροής σε αυτήν την ευαίσθητη και κρίσιμη σημασίας περιοχή του Καυκάσου. Να πούμε επίσης ότι ο Λαυρόφ, ότι τα Σκόπια έδωσαν ειδική άδεια στο αεροπλάνο του Λαυρόφ να πετάξει και να προσγειωθεί στα Σκόπια, η κυβέρνηση των Σκοπίων, για να συμμετάσχει ο Λαυρόφ στην υπουργική διάσκεψη του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, που θα διεξαχθεί στα Σκόπια στις 29 Νοεμβρίου και θα διαρκέσει μέχρι τις 1 Δεκεμβρίου. Είναι η πρώτη επίσκεψη του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών σε ευρωπαϊκή χώρα. Αφού πούμε μια είδηση της στιγμής ότι η τουρκική πολεμική αεροπορία εξαπέλυσε αεροπορικές επιδρομές εναντίον των Κούρδων στο βόρειο Ιράκ και λέει ότι κατέστρεψε 18 στόχους στις περιοχές Μετίνα, Γκάρα, Χακούρ και Κανδύλι. Εξουδετερώθηκε, λέει, αδιευκρίνιστος αριθμός τρομοκρατών. Γι' αυτό θα μιλήσουμε αύριο για αυτό το θέμα. Για να πάμε, το τελευταίο μας θέμα είναι μια συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Γεραπετρίτης στα παραπολιτικά. Τα φυσικά φαινόμενα και τα ιστορικά δεδομένα είναι μεταβαλλόμενα. Εκείνο που δεν αλλάζει είναι η γεωγραφία. Έχει συνέντευξη, άρθρο που δημοσίευσε στα παραπολιτικά. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, η γεωγραφία έταξε την Ελλάδα σε μια περιοχή με ποικίλο εθνολογικό μείγμα, μεταβλητή γεωμετρία
και οι διαρκείς συγκρούσεις και σε αυτό το περιβάλλον Ελλάδα και Τουρκία έχουν περάσει ιστορικές φάσεις κειμενόμενης έντασης και ύφεσης. Δηλαδή οι αθλιότητες της Άγκυρας που έκανε εναντίον του ελληνισμού το 1942 με τον Βαρλέκ Βεργισή, το 1955 εναντίον των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, το 1964 με τις απελάσεις και τη μονομερή αποχώρηση από τη Συμφωνία Φιλίας Βενιζέλο-Ινωνού και είχαμε την απέλαση των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Τότε δέχθηκε καθοριστικό πλήγμα ο ελληνισμός. Την εισβολή και συνεχιζόμενη κατοχή, τις διαρκείς και συνεχείς διεκδικήσεις όχι μόνο σε κυριαρχικά δικαιώματα και σε θέματα εθνικής κυριαρχίας, πώς τα ονομάζουμε τώρα, ιστορικές φάσεις κειμενόμενης έντασης και ύφεσης. Η τρέχουσα συγκυρία είναι θετική για τις σχέσεις των δύο χωρών. Ισχυρές κυβερνήσεις με νοπή πολιτική νομιμοποίηση, πολύμηνη περίοδος νηνεμίας στο Αιγαίο, εκπεφρασμένη βούληση για βελτίωση των διμερών σχέσεων. Πού την είδες τη βελτίωση? Την εκπεφρασμένη βούληση σημαίνει να αποσύρει η Τουρκία μέρος των διεκδικήσεων ή το σύνολο. Ούτε μία απέσυρε. Ποια βούληση? Βούληση να υποχωρήσει η Ελλάδα. Η βούληση του Ερντογάν αυτή είναι. Η βούληση της Ελλάδας ποια είναι? Να πείσει την Τουρκία να υποχωρήσει? Έτσι όπως λέει στο άρθρο του, αναπτύχθηκαν τους τελευταίους μήνες πολιτική και υπηρεσιακή διάβλη επικοινωνίας που επέτρεψαν τη βελτίωση του επίπεδου αμοιβαίας κατανόησης. Δηλαδή τι κατανοήσαμε? Δείξαμε κατανόηση στις διεκδικήσεις της Τουρκίας, μπράβο. Και την ανάπτυξη των αναγκαίων διαπροσωπικών σχέσεων. Διαπροσωπικές σχέσεις, ενώ η Τουρκία μένει αμετακίνητη στις θέσεις, Θεσσαλονίκη, Τούρκοι στη Δυτική Θράκη όπως τους λέει, επεκτείνεται τώρα και στην Δωδεκάνησο και γαλάζια πατρίδα εκεί και στρατεύματα κατοχής εκεί, και εμείς λέει, ώστε όταν ανακύπτουν, λέει, ανάπτυξη αναγκαίων διαπροσωπικών σχέσεων, ώστε όταν ανακύπτουν διαφορές να μην οδηγούμαστε σε κρίσεις στις σχέσεις των δύο χωρών. Δηλαδή τι θα παίζουν ρόλο οι διαπροσωπικές σχέσεις και όχι ο βαθμός της πρόκλησης και των διεκδικήσεων της Τουρκίας? Η ελληνική κυβέρνηση, όλα αυτά ξέρετε τι είναι? Άρες, μάρες, κουκουνάρες. Η ελληνική κυβέρνηση προσέρχεται στο επικείμενο Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας με την Τουρκία με ειλικρινή διάθεση συνεργασίας. Τι μας λες? Τι μας λες? Δεν αναγνωρίζουμε, λέει, θεμελιακές διαφορές για το θέμα της Μέσης Ανατολής. Θέματα εθνικής κυριαρχίας δεν αποτελούν σε καμία περίπτωση αντικείμενο συζήτησης, ενώ κυριαρχικών δικαιωμάτων αποτελούν. Αποδίδουμε έμφαση στα αμοιβαία επωφελή κεφάλαια για τις δύο χώρες, τη θετική ατζέντα, μέτρα περισσότερο εμπορικού και οικονομικού χαρακτήρα και στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης με προσανατολισμό στην αμυντική και στρατιωτική διάσταση. Η Ελλάδα έχει αποκτήσει ένα πολύ ισχυρό διπλωματικό κεφάλαιο, το οποίο σε συνδυασμό με την σημαντική αναβάθμιση της αμυντικής ισχύως της επιτρέπει να προσέρχεται στις συζητήσεις με αυτοπεποίθηση. Δεν τη βλέπουμε. Και με τη συνέπεια που διακρίνει στην εθνική εξωτερική πολιτική αρχών με προσήλωση στο διεθνές δίκαιο και τις βασικές αρχές καλής γειτονίας. Είμαστε καλά προετοιμασμένοι για κάθε διπλωματικό σενάριο. Εξάλλου, μια τέτοια σύνθετη προσπάθεια προσέγγισης προϋποθέτει τη διαρκή και έμπρακτη ειλικρίνεια των μερών. Αντιλαμβανόμαστε την αυταξία της συνέχισης του καλού κλίματος, της έργο και λόγω καταλλαγής, καθώς και της ύπαρξης βιώσιμων δικλείδων αποσυμπίωσης των εντάσεων. Μόνον εφόσον οριμάσουν οι συνθήκες, είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε τη μία διαφορά μας που μπορεί να αχθεί ενώπιον διεθνούς δικαιοδοσίας, δηλαδή την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Λοιπόν, τι καταλάβατε εσείς από αυτό το άρθρο? Να σας πω κάτι? Τίποτα. Αυτό δεν είναι κείμενο Υπουργού Εξωτερικών. Πιο πολύ είναι κείμενο για να αποκοιμήσει τον κόσμο να μην καταλάβει τίποτα. Επί της ουσίας, οι διεκδικήσεις της Τουρκίας. Είναι θετικό το γεγονός ότι δεν έχουμε παραβιάσεις. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί δεν το λέτε? Επειδή η Τουρκία ήδη είναι από κάτω στο ισοζύγιο στον αέρα. Και δεύτερον, κάτι πάει να κερδίσει, όχι να χάσει. Τι είναι αυτό που πάει να κερδίσει? Από ποιον θα το κερδίσει?
Λοιπόν, αυτά. Πάλι να δώσουμε ένα χαρμόσυνο μήνυμα για την απελευθέρωση των ομήρων και των Παλαιστινίων και γιατί δεν σκοτώνονται άνθρωποι. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.